Είδα το μουνί, βλέπω μουνί. Μαλάκα, είδα το μουνί. Δείξε κι άλλο. Μαλάκα, βλέπω μουνί. Δείχνει κόλλο, δείχνει μουνί, ρε μαλάκα. Οι άλλοι τα παίρνουν και δεν δείχνουν τίποτα. Τουλάχιστον αυτή. Είδαμε μουνί, τα αξίζει τα λεφτά. Μπράβο, κουνήσου μανάρα μου. Δείξε κόλλο. Μπράβο, δείξε το από πίσω. Για να δω όπισθεν. Γύρνα λίγο. Πάρ' το λίγο αλλιώς. Εδώ θα αρχίσουμε, εδώ. Η πουτσα μας κάθεται εδώ. Ευχαριστώ. Δείξε μουνάκι, μπράβο, κούνα το, τι θεά είναι αυτή, μπράβο μανάρι μου, έτσι, μπράβο, πω, κούνα τον καβλιάρα, με έχεις φτιάξει μωρή. Αχ, κούνα το ρε μαλάκα, έχω φτιαχτεί τέρμα ρε μαλάκα, πω ρε, που τέτοια μουνάκια να είχαμε παραπάνω. Έλληνα άντρα, σου αξίζει ένα κινέζικο μουνάκι. Πω, θα χύσω μαλάκα, πω ρε, τι θεόμουνο είναι αυτό ρε μαλάκα, θα χύσω ρε μαλάκα. Θα μου κλείσουνε ρε βλάκα, σκάσε έχει καβλώσει ο αλγόριθμος. Πω, τι μουνάκι το φαντά μαλάκα, καβλωσέ με καυλομούνα μου, μπράβο, τι θεά.